Μια εκπληκτική γευστική ένωση τόνου και πιπεριάς. Αυτό το ηλιόλουστο πιάτο μας ταξιδεύει σε στιγμές χαλάρωσης και ζεστών οικογενειακών τραπεζιών, αποκαλύπτοντας την καρδιά της μεσογειακής κουζίνας. Φανταστείτε μια πανδεσία γεύσεων σαν να βρίσκεστε σε ένα γραφικό ιταλικό ή γαλλικό θέρετρο. Μια συμφωνία αρωματικών βοτάνων που αγγίζει η θαλασσινή άβρα και ο ήχος των κυμάτων που σκάνε στην αμμουδιά μαγεύουν τις αισθήσεις. Αυτό το πιάτο συλλαμβάνει την ουσία και τη γοητεία μιας αξέχαστης εμπειρίας στην Ιταλική Ριβιέρα. Με τα ζωντανά του χρώματα και τις πλούσιες γεύσεις, κάθε συστατικό παίζει σημαντικό ρόλο στη δημιουργία μιας αρμονικής γευστικής πανδεσίας. Φανταστείτε ζουμερές φέτες τόνου, ψημένες τέλεια, τραγανές απ' έξω, τρυφερές και ζουμερές εσωτερικά. Η προσθήκη πολύχρωμων πιπεριών και κρεμμυδιών προσθέτει μια ευχάριστη γλυκύτητα και μια τραγανή υφή. Ακόμα και η μυρωδιά είναι αρκετή για να σας ανοίξει την όρεξη, δημιουργώντας την αίσθηση ότι κάθεστε σε μια ηλιόλουστη βεράντα δίπλα στη θάλασσα. Πιστέψτε με, αυτή η συνταγή θα σας ενθουσιάσει. Είναι εύκολη στην παρασκευή της και σίγουρα θα εντυπωσιάσει τόσο την οικογένεια όσο και τους φίλους σας. Αφεθείτε στη μαγεία της Μεσογείου. Θα βρείτε το σύνδεσμο του χορηγού αυτού του βίντεο στην περιγραφή. Θέλετε να πετύχετε την καλύτερη γεύση? Το μυστικό κρύβεται στη χρήση των πιο φρέσκων υλικών. Δεν υπάρχουν δικαιολογίες. Επισκεφτείτε την τοπική αγορά ή την ψαραγορά. Επιλέξτε φιλέτα τόνου που είναι σφιχτά, ανοιχτό ροζ χρώμα και έχουν το κατάλληλο πάχος. Αποφύγετε αυτά που είναι χλωμά και άτονα. Οι πιπεριές πρέπει να είναι σφιχτές, λαμπερές και χωρίς χτυπήματα. Οι ντομάτες πρέπει να είναι ώριμες, ζουμερές και γεμάτες γεύση. Να συμβάσει ότι η κυριότητα των ελληνικών συντελικής γεύση του πιάρες. Ώρα να ξεκινήσουμε το μαγείρεμα. Ξεπλένουμε τα φιλέτα τόνου με κρύο νερό και τα στεγνώνουμε με χαρτί κουζίνας. Σειρά έχουν οι πιπεριές. Κόβουμε τις πιπεριές σε χοντρές λωρίδες, αφαιρώντας τα σπόρια και τα άσπρα μέρη. Ψιλοκόβουμε το κρεμμύδι και λιώνουμε το σκόρδο. Αυτό το βήμα απαιτεί λίγη προσοχή. Ο τρόπος κοπής των υλικών επηρεάζει την υφή και τη γεύση του πιάτου. Ήρθε η ώρα για τον πρωταγωνιστή της σημερινής μας γαστρονομικής περιπέτειας, τον τόνο. Σε ένα μεγάλο τηγάνι ρίχνουμε ελαιόλαδο και το ζεσταίνουμε σε μέτρια φωτιά. Βεβαιωνόμαστε ότι το λάδι έχει κάψει καλά. Τοποθετούμε προσεκτικά τα φιλέτα τόνου στο ζεστό τηγάνι. Τα ψήνουμε για 2 με 3 λεπτά από κάθε πλευρά, χωρίς να τα αγγίζουμε. Θέλουμε να δημιουργήσουμε μια όμορφη χρυσαφένια κρούστα. Αυτό θα κλειδώσει τους χυμούς στο εσωτερικό, κάνοντας τον τόνο πιο ζουμερό. Προσοχή να μην παραψήσουμε τον τόνο. Θέλουμε να παραμείνει ελαφρώς ροζ και ζουμερός στο κέντρο. Πέμπτο βήμα, δημιουργούμε αρμονία συνδυάζοντας όλες τις γεύσεις. Εδώ όλα τα στοιχεία ενώνονται σε ένα μαγικό χορό. Αφαιρούμε τον τόνο από το τηγάνι και τον αφήνουμε στην άκρη. Θα τον χρειαστούμε αργότερα για να ολοκληρώσουμε το πιάτο. Γι' αυτό είναι σημαντικό να παραμείνει ζεστός. Στο ίδιο τηγάνι προσθέτουμε τις πολύχρωμες πιπεριές και το κρεμμύδι. Αυτά τα λαχανικά θα δώσουν πλούσια γεύση και χρώμα στο πιάτο. Τα σοαρώνουμε μέχρι να μαλακώσουν. Ένα ελαφρύ σοτάρισμα θα αναδείξει τη φυσική τους γλυκύτητα και θα ενισχύσει τη γεύση τους. Θέλουμε να πετύχουμε ένα ελαφρύ καραμελώμα με μια διακριτική καπνιστή γεύση. Αυτά τα ελαφρώς καραμελωμένα σημεία θα προσθέσουν βάθος σε κάθε μπουκιά. Προσθέτουμε αλάτι και πιπέρι. Τα μπαχαρικά είναι απαραίτητα για την επίτευξη γευστικής ισορροπίας. Ήρθε η ώρα να σβήσουμε το τηγάνι με λίγο λευκό κρασί. Το κρασί θα προσθέσει μια λεπτή οξύτητα, η οποία θα συμπληρώσει τη γλυκύτητα των λαχανικών. Αφήνουμε το κρασί να βράσει για 1 με 2 λεπτά, ξύνοντας παράλληλα τον πυχασμένο χυμό από τον πάτο του τηγανιού. Εκεί κρύβεται έντονη γεύση που θα εμπλουτίσει τη σάλτσα. Αυτό θα δώσει βάθος στο πιάτο. Καθώς το κρασί εξατμίζεται, οι γεύσεις συμπυκνώνονται, δημιουργώντας μια πιο έντονη βάση για το πιάτο. Τέλος, προσθέτουμε το λιωμένο σκόρδο. Το σκόρδο θα χαρίσει με διακριτική πικάντικη γεύση και ένα καταμάχητο άρωμα που θα δέσει όλα τα υλικά αρμονικά. Έκτο βήμα. Η μαγεία του χρόνου. Το σιγανό μαγείρεμα. Τοποθετούμε προσεκτικά τα φιλέτα τόνου πίσω στο τηγάνι πάνω από τα λαχανικά. Προσθέτουμε τα τριμμένα ντοματάκια με το χυμό τους. Μην πετάξετε τον χυμό. Είναι γεμάτος γεύση. Μόλις πάρει βράση, χαμηλώνουμε τη φωτιά. Σκεπάζουμε το τηγάνι και σιγοβράζουμε για 1 ώρα.
Αυτό θα επιτρέψει στις γεύσεις να αναμειχθούν και στον τόνο να γίνει απίστευτα τρυφερός. 7ο βήμα. Καλή σας όρεξη. Ήρθε η ώρα να απολαύσετε τους καρπούς των κόπων σας. Μοιραστείτε τη χαρά αυτού του πιάτου με τους αγαπημένους σας. Η μαγειρική δεν είναι απλώς φαγητό. Είναι μια ξεχωριστή εμπειρία που μοιραζόμαστε και μας φέρνει πιο κοντά. Και αυτό ήταν όλο. Ενώσαμε τον τόνο και τις πιπεριές, δημιουργώντας ένα κομμάτι Μεσογείου στο πιάτο σας. Πλούσιο σε γεύσεις, με τα ζωντανά χρώματα της πιπεριάς και την υπέροχη γεύση του τόνου, αυτό το πιάτο θα σας ταξιδέψει στις ηλιόλουστες ακτές της Μεσογείου. Συνοδέψτε το με τραγανό ψωμί. Βουτήξτε το ψωμί στην νόστιμη σάλτσα και απολαύστε τον ιδανικό συνδυασμό τραγανού ψωμιού και τρυφερού τόνου με πιπεριές. Να θυμάστε ότι η μαγειρική είναι πάθος και μοιρασιά. Κάθε πιάτο που φτιάχνετε είναι μια έκφραση της αγάπης και της δημιουργικότητάς σας. Ας σηκώσουμε τα ποτήρια μας και ας απολαύσουμε αυτό το ξεχωριστό πιάτο με τους αγαπημένους μας, συνοδεύοντάς το με ένα ποτήρι κρασί. Τα φίνα αρώματα του κρασιού θα συμπληρώσουν τις γεύσεις του πιάτου, δημιουργώντας μια αξέχαστη στιγμή. Όπως ακριβώς φυλάμε ένα καλό κρασί για ξεχωριστές περιστάσεις, έτσι και αυτό το πιάτο θα εμπλουτίσει τις στιγμές που μοιραζόμαστε. Φωτογραφίστε τα γαστρονομικά σας αριστουργήματα και μην ξεχάσετε να με κάνετε tag στα social media. Μοιραστείτε το πάθος σας για τη μαγειρική και εμπνεύστε και... Λοιπόν, πάμε στην κουζίνα να δούμε αξέχαστες αναμνήσεις στα τραπέζια μας. Η μαγειρική κρασιά. Φάνηκε το σημερινό μας στη Μεσόγειο. Αν σας άρεσε αυτή και θέλετε και άλλες και εντυπωσιακές, μην ξεχάσετε να like στο βίντεο. Εγγραφείτε στο κανάλι, το μοιραστείτε με τους φίλους. Η υποστήριξή σας είναι πολύτιμη και μου δίνει κίνητρο να δημιουργώ νέες συνταγές. Ραντεβού σε μια νέα γαστρονομική περιπέτεια. Μέχρι τότε, καλά μαγειρέματα.